Γραβιά είναι ένα μικρό χωριό του νομού Φωκίδος, χτισμένο στα 400 μέτρα υψόμετρο, ακριβώς στην είσοδο της Χαράδρας που χωρίζει τον Παρνασσό από την Κιώνα. Ένα πέρασμα στρατηγικής σημασίας από αρχαιοτά των χρόνων. Να, το Χρήστο, το βλέπεις σήμερα. Απέχει 33 χιλιόμετρα βορειοανατολικά από την πρωτεύουσα της Φωκίδας, Άμφισσα, και 44 χιλιόμετρα νότια από την πρωτεύουσα της Πτιώτιδας, στη Λαμία. Σήμερα το χωριό κατοικείται από περίπου 600 κατοίκους. Παλαιότερα για ιστορικούς λόγους αποτελούσε την έδρα του Δήμου Γραβιάς. Στο χωριό αυτό γεννήθηκε και ο Νικόλαος Μακαρέζος, εκ των πρωταγωνιστών του πραξικοπήματος της 21ης Απριλίου 1967. Θα βρούμε το ιστορικό Χάνι στο κεντρικό δρόμο απέναντι από το ναό του Αγίου Αθανασίου. Το πλήνθινο κτίριο που θα δούμε είναι σύγχρονο, εγκαινιάστηκε στις 16 Μαΐου του 1999 από τον τότε πρόεδρο της Δημοκρατίας Κωστή Στεφανόπουλο. Είναι μία απομίμηση του παλιού που δυστυχώς κατέρευσε. Εδώ μέσα γράφτηκε μία από τις πιο λαμπρές σελίδες του αγώνα του 21, η μάχη της Γραβιάς. Για να πάρουμε τα πράγματα με τη σειρά, στις 3 Μαΐου του 1821 κατέφτασε ο Οδυσσέας Ανδρούτσος με 150 άντρες, ακολούθησαν ο Σουλιώτης Χρήστος Κοσμάς, ο Διοβουνιώτης και ο Πανουριάς, όλοι με τα ένοπλα τμήματά τους. Συγκεντρώθηκαν συνολικά 1.200 Έλληνες επαναστάτες με σκοπό να εμποδίσουν τον Ομέρ Βριώνη που κατευθυνόταν από τη Λαμία προς την Πελοπόννησο με 9.000 ένοπλους Τούρκους για να ενισχύσει τον Μουσταφά Μπέι στη μάχη του Βαλτετσίου, την οποία κέρδισε τελικά ο Κολοκοτρώνης. Οι Έλληνες οπλαρχηγοί χωρίστηκαν σε 3 τμήματα. Ο Διοβουνιώτης και ο Πανουριάς με τους άντρες τους έπιασαν όλα τα γύρω υψώματα και μέσα στο Χάνι ταμπουρώθηκαν 117 αγωνιστές, μεταξύ των οποίων και ο Ανδρούτσος. Η μάχη στο Χάνι της Γραβιάς ξεκίνησε το πρωί στις 8 Μαΐου του 1821. Όλη την ημέρα οι Τούρκοι επιτίθεντο κατά κύματα. Οι έγκλειστοι στο Χάνι αντιστέκονταν στεναρά. Ήδη μέχρι το απόγευμα οι Τούρκοι μετρούσαν πάνω από 300 νεκρούς και πολλές εκατοντάδες τραυματίες, ενώ οι Έλληνες είχαν μόλις 6 νεκρούς. Όταν έδυσε ο ήλιος, ο Ομέρ Βριώνης διέταξε κατάπαυση του πυρός και έδωσε εντολή να του φέρουν αμέσως κανόνια από τη Λαμία για να ισοπεδώσει το Χάνι. Αυτό προφανώς το μάντεψε σωστά ο Οδυσσέας Ανδρούτσος, οπότε μετά τα μεσάνυχτα και μέσα στο πυκνό σκοτάδι ένας-ένας ξεγλίστρησαν και έφυγαν όλοι στα γύρω βουνά, σόι και αυλαβείς. Ευχαριστώ. Επειδή οπότε μας υπέφεραν σε έχει κάνει κάποιο καινούριο Χάνι μουσείο, οπότε να το πω, να ρωτήσουμε εκεί πέρα που είναι, να το επισκεφτούμε μιας και περνάμε από εδώ πέρα. Ήδη μπαίνουμε στο Γραβιά.